Ναι, σωστά. Το motto είναι right info to the right person at the right moment. Καλησπέρα, είμαι η Στέλλα από την Techmoon. Βρισκόμαστε σήμερα στο Διεθνή Αερολιμένα Αθηνών. Είμαστε εδώ πέρα με τον κύριο Ελευθερή Τσαλαπάτη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ο τίτλος της δουλειάς μας είναι Flight Data Resources Allocation Specialist. Τι σημαίνει αυτό? Διαχειριζόμαστε τα resources του αεροδρομίου. Τα resources είναι το stand, τα gate και τα check-in. Μάλιστα. Όσον αφορά τα stand, δίνουμε stand σε κάθε αεροσκάφος που κατεβαίνει στο αεροδρόμιο, που θα πάει να παρκάρει. Τα check-in είναι το που θα κάνει έλεγχο check-in η κάθε αεροπορική εταιρεία. Και τα gate είναι από ποιο gate θα αναχωρήσει κάθε αεροπορική εταιρεία. Αυτό είναι ένα κομμάτι. Το άλλο κομμάτι, το flight data, είναι διαχειριζόμαστε πληροφορίες όσον αφορά τις πτήσεις, σε γενικές γραμμές. Αυτό που θέλαμε εξ αρχής είναι να επικοινωνήσουμε ένα μήνυμα, τις περισσότερες φορές επίγον, σε πάρα πολλούς ανθρώπους. Είτε από τη δικιά μας εταιρεία, είτε από αεροπορικές εταιρείες, είτε από handlers, σε οποιονδήποτε. Εκεί ήρθε η Techmoon και μας έλυσε τα χέρια στο πώς θα το κάνουμε αυτό. Χρειάζεται κάποιες φορές στο αεροδρόμιο, υπάρχουν συνθήκες, εξωτερικοί παράγοντες, μια καταιγίδα, πολύ δυνατή άνεμη, οτιδήποτε, ή και άλλοι παράγοντες. Και την ώρα εκείνη χρειάζεται να ενημερώσουμε πολύ κόσμο σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Χάρη στην Techmoon αυτό είναι δυνατό πια, πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα. Μάλιστα, επομένως ειδοποιείτε όλους τους κατάλληλους ανθρώπους μέσα Ναι, σωστά. Το motto είναι right info to the right person at the right moment. Τι άλλο, εκτός από καιρικές συνθήκες, κάτι άλλο που θα μπορούσε να συμβεί και να το χρησιμοποιήσετε? Μπορεί να πέσει το σύστημα της αστυνομίας με το οποίο κάνει τον έλεγχο διαβατηρίων. Μάλιστα. Αν πέσει το σύστημα αυτό, μιλάμε για ουρές, ειδικά αν είναι σε ώρα αιχμής, μιλάμε για ουρές εκατοντάδων επιβατών, μπορεί να φτάσουν και χίλιους, οπότε εκεί πάλι έρχεται το Techmoon για να μας βοηθήσει. Στέλνουμε το μήνυμα ότι δεν έχει σύστημα η αστυνομία στα διαβατήρια, στις αεροπορικές, στους station manager, να το ξέρουν για να ο καθένας κάνει αυτό που πρέπει να κάνει για να αντιμετωπιστεί η κρίση. Αυτή και οποιαδήποτε άλλη. Το χρησιμοποιούμε εργαζόμενοι κυρίως, αλλά όχι μόνο, από το κέντρο επιχειρήσεων και οι supervisors αυτού και από άλλα τμήματα. Εργαζόμενοι του ΆΙΑ κυρίως, αλλά ενημερώνουμε, οι παραλήπτες δηλαδή των μηνυμάτων μας είναι από οποιαδήποτε εταιρεία ή αρχή που δραστηριοποιείται στο αεροδρόμιο. Πυροσβεστική, αστυνομία, station managers αεροπορικών εταιριών, οποιοδήποτε. Επομένως, θα έχετε ήδη βάλει τις επαφές να είναι έτσι ώστε να πηγαίνει απευθείας? Σωστά, και στη μορφή που έχουν επιλέξει αυτοί να το λάβουν, είτε σαν SMS, είτε email, είτε με κλήση. Το πρόγραμμα είναι εύχριστο, μας εξυπηρέτησε σε ό,τι χρειαστήκαμε, οπότε η μετάβαση έγινε πολύ, πολύ ομαλά, δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα. Πολύ user-friendly, έγιναν κάποια εκπαιδευτικά σεμινάρια, το μάθανε σιγά σιγά σταδιακά όλοι, όσοι πρέπει να το χρησιμοποιούν. Επίσης, διαλέγει ο παραλήπτης σε ποια γλώσσα επιθυμεί να λαμβάνει το μήνυμα, την ενημέρωση, ελληνικά, αγγλικά ή σε κάποια γλώσσα της προτίμησής του. Λοιπόν, αυτό είναι το Mass Notification της Techmoon. Ο βασικός λόγος, βασικά η βασική του χρήση, είναι να ενημερώσουμε για κάτι επίγον. Έχουμε ήδη φτιάξει εμείς κάποια μηνύματα. Εδώ είναι π.χ. ένα μήνυμα για δυνατούς ανέμους στο αεροδρόμιο, σε δύο διαφορετικές γλώσσες, εννοείται, αγγλικά, ελληνικά. Όπως είπαμε και πριν, ο κάθε παραλήπτης έχει διαλέξει σε ποια γλώσσα θέλει να το λαμβάνει. Επάνω βλέπουμε και μπορούμε να διαλέξουμε είτε group είτε άτομα μεμονωμένα. Βλέπουμε σε ποια εταιρεία εργάζεται και τον τίτλο του καθενός. Και ο κάθε παραλήπτης, κάτι ακόμα, διαλέγει με ποιο τρόπο θέλει να λάβει το μήνυμα. Είτε κλείσει
τηλέφωνο εργασίας του, είτε κλείσει το κινητό του, είτε με email, είτε με SMS. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που μας δεχτήκατε για τον χρόνο σας και τις πληροφορίες που μας δώσατε. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε για το πρόγραμμα. Ελπίζω να συνεχίσουμε να έχουμε μια τόσο καλή συνεργασία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς.